Γεια σας φίλες και φίλοι και καλώς ήρθατε στο Πλέξτο και έγινε. Είμαι ιδιαιτέρως ενθουσιασμένη με το σημερινό βίντεο. Θα πλέξουμε παρεόλα αυτήν την όμορφη ζακέτα με τις ακόμα πιο όμορφες λεπτομέρειες που έχει, το σχεδιάκι μας, εδώ τις γραμμούλες μας, τον γιακά μας, όλα. Ανυπομονώ να ξεκινήσουμε. Ελπίζω να σας αρέσει. Λοιπόν, χρησιμοποίησα βελονάκι νούμερο 4 και νήμα καρτοπού. Για το μέγεθος εδώ πέρα, large, μου πήρε περίπου 3 κούκλες. Λοιπόν, πάμε να δούμε την καρτέλα μας, πώς θα χωρίσουμε το πλεκτό μας και πώς θα ξεκινήσουμε. Πάμε να ξεκινήσουμε με το μπροστινό μας μέρος. Λοιπόν, όπως είπαμε, ξεκινάμε με 84 αλυσίδες. Μπαίνουμε στην τρίτη αλυσίδα 1, 2, 3 με ένα ποδαράκι. Και πλέκουμε άλλα 11 για να έχουμε στο σύνολο 12. Οπότε 1, 2, 3, 4, συνεχίζουμε μέχρι να έχουμε 12. Ολοκληρώσαμε τα 12 ποδαράκια, οπότε πάμε να κάνουμε την πρώτη μας γωνία στην επόμενη αλυσίδα και κάνουμε το εξής. Ένα ποδαράκι, μία αλυσίδα και ένα ποδαράκι στην ίδια θηλιά. Έτοιμοι. Λοιπόν, ολοκληρώσαμε αυτό το μέρος. Λοιπόν, συνεχίζουμε με το μανικάκι μας και πλέκουμε 15 ποδαράκια στη σειρά. Αφού ολοκληρώσουμε τα 15 ποδαράκια μας στη σειρά, στη συνέχεια θα κάνουμε πάλι την αύξησή μας. Ένα ποδαράκι, αλυσίδα ποδαράκι. Στη συνέχεια θα πλέξουμε 25 ποδαράκια πάλι στη σειρά που είναι η πλάτη μας. Συνεχίζουμε πάλι με τη γωνία μας, ποδαράκι, αλυσίδα ποδαράκι και επαναλαμβάνουμε πάλι το επόμενο μανίκι, 15 ποδαράκια στη σειρά, τη γωνία μας και για το τέλος 12 ποδαράκια στη σειρά. Ολοκληρώσαμε τον πρώτο γύρο μας. Έχει αρχίσει σιγά σιγά και σχηματίζεται το ζακετάκι μας. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε τον δεύτερο γύρο μας. Οπότε από εδώ και πέρα στο δεύτερο γύρο αντί 12 στο μπροστινό μέρος θα έχουμε 13 ποδαράκια. Στο μανίκι μας θα έχουμε 17 και στην πλάτη μας αντί 25 θα έχουμε 27 ποδαράκια. Οπότε σε κάθε γύρο αυτός ο αριθμός θα αυξάνεται. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε τον δεύτερο γύρο μας. Πλέκουμε 2 αλυσίδες, ισούται με ένα ποδαράκι, οπότε πλέκουμε άλλα 4 ποδαράκια, για να έχουμε συνολικά 5. 1, 2, 3, 4 και 5. Όπως είπαμε, θα δώσουμε στα 2 μπροστινά μέρη της ζακέτας μας ένα έτσι πολύ απλό σχηματάκι. Λοιπόν, κάνουμε μία αλυσίδα, προσπερνάμε το επόμενο ποδαράκι, μπαίνουμε στο επόμενο με ποδαράκι. Μία αλυσίδα πάλι, προσπερνάμε το επόμενο ποδαράκι, μπαίνουμε στο επόμενο με ποδαράκι, μία αλυσίδα, προσπερνάμε το επόμενο ποδαράκι, μπαίνουμε στο επόμενο και άλλη μία φορά αλυσίδα, προσπερνάμε το ποδαράκι, μπαίνουμε στο επόμενο που είναι το ποδαράκι της πρώτης μας γωνίας και κάνουμε το ποδαράκι μας. Λοιπόν, μπαίνουμε μέσα στη γωνία μας, κάνουμε πάλι την αύξησή μας, ένα ποδαράκι,
αλυσίδα, ένα ποδαράκι και συνεχίζουμε κανονικά και πλέκουμε τα ποδαράκια μας, ένα ποδαράκι μέσα σε ένα ποδαράκι, μέχρι να φτάσουμε στην επόμενη μας αύξηση. Πλέξαμε τα ποδαράκια μας και τις αυξήσεις μας και τώρα φτάσαμε εδώ πάλι στο επόμενο και τελευταίο προστινό κομμάτι, όπου θα κάνουμε πάλι το σχεδιάκι μας με τον τρόπο που το κάναμε και στο προηγούμενο. Οπότε έχουμε ως εξής. Λοιπόν, κάνουμε ένα ποδαράκι, το οποίο είναι από την προηγούμενη γωνία μας, μία αλυσίδα, αφήνουμε κενό, το επόμενο ποδαράκι, μπαίνουμε στο επόμενο ποδαράκι, αλυσίδα, προσπερνάμε, ποδαράκι, αλυσίδα, προσπερνάμε πάλι, ποδαράκι, αλυσίδα και το τελευταίο μας ποδαράκι και πλέκουμε και τα τελευταία μας 4 ποδαράκια. Λοιπόν, ολοκληρώσαμε και τον δεύτερο γύρο μας. Λοιπόν, από εδώ και πέρα συνεχίζουμε και πλέκουμε ακριβώς ό,τι βλέπουμε μέχρι να φτάσουμε στο ύψος της μασχάλης. Ξεκινάμε με 2 αλυσίδες στον αέρα που ισούνται με ένα ποδαράκι. Πλέκουμε ποδαράκι πάνω στο ποδαράκι. Στο σχεδιάκι μας εδώ πέρα δεν κάνουμε τίποτα περισσότερο από αυτό που βλέπουμε, δηλαδή ποδαράκι, αλυσίδα, ποδαράκι μέσα στο ποδαράκι και ούτω καθεξής. Θα κάνουμε αύξηση μέσα στην αύξηση. Κανονικά κάνουμε τα ποδαράκια μας, τις αυξήσεις μας, μέχρι να φτάσουμε πάλι στο επόμενο σχέδιο που, όπως είπα και πριν, πλέκουμε ακριβώς αυτό που βλέπουμε και συνεχίζουμε ακριβώς με τον ίδιο τρόπο το ζακετάκι μας μέχρι να φτάσουμε στο ύψος της μασχάλης μας και να κάνουμε την ένωσή μας. Φτάσαμε και στο ύψος της μασχάλης μας. Έχει έρθει η ώρα να ενώσουμε τα μανικάκια μας και ξεκινάμε το γύρο μας. Κανονικά κάνουμε το σχέδιό μας μέχρι να φτάσουμε στην αύξησή μας. Λοιπόν, ξεκινήσαμε το σχέδιό μας, φτάσαμε μέχρι την πρώτη μας αύξηση. Πλέξαμε και το ένα ποδαράκι της αύξησής μας και κάνουμε το εξής. Πλέκουμε ένα ποδαράκι μέσα στο κενό της αλυσίδας, 3 αλυσίδες, 1, 2, 3 και θα ενώσουμε με ποδαράκι στην απέναντί μας αύξηση. Λοιπόν, κλείνουμε με ποδαράκι και συνεχίζουμε κανονικότατα το πλέξιμό μας. Γύρω γύρω μέχρι να φτάσουμε στην επόμενη αύξησή μας, όπου θα κάνουμε πάλι την ένωσή μας. Φτάσαμε και στην επόμενη αύξησή μας, όπου θα κάνουμε ένα ποδαράκι μέσα στο κενό της αλυσίδας, 3 αλυσίδες, 1, 2, 3 και θα ενώσουμε με ένα ποδαράκι στην απέναντι αύξησή μας. Λοιπόν, κάνουμε το ποδαράκι μας και συνεχίζουμε κανονικότατα την πλέξη μας μέχρι το τέλος του γύρου μας. Λοιπόν, έχουμε, όπως βλέπουμε, ενώσει. Έχουμε ενώσει τα μανίκια μας εδώ πέρα, τη μασχάλη.
Λοιπόν, τώρα θέλω να κάνετε το εξής. Εγώ το ζακετάκι μου από τον ώμο μέχρι εκεί που θέλω να τελειώνει μου είναι γύρω στα 60 εκατοστά. 10 εκατοστά θέλω να κρατήσω για το τέλος που θα κάνουμε το σχέδιο. Όχι αυτό που πλέκουμε τώρα, το άλλο σχέδιο με τα κοχυλάκια. Οπότε θα συνεχίσω τώρα κάτω από τη μασχάλη να πλέκω μέχρι όλη η ζακέτα από τον ώμο έως εκεί που θα φτάνει το σχέδιο που τώρα πλέκουμε να φτάσει στα 50 εκατοστά. Οπότε θέλω να μου αφήσετε τα τελευταία 10 εκατοστά που θα φτάνει η ζακέτα σας για να κάνουμε το σχέδιο με τα κοχύλια. Οπότε όπως είπαμε συνεχίζουμε να πλέκουμε γύρω γύρω το σχέδιό μας και στις 3 αλυσίδες εδώ πέρα που ενώσαμε θα κάνουμε από ένα ποδαράκι μέσα σε κάθε αλυσίδα και συνεχίζουμε. Λοιπόν, ξεκινάμε. Ξεκινάμε με 2 αλυσίδες οι οποίες ισούνται με ένα άριχτο. Έρχομαι στο επόμενο ποδαράκι, πλέκουμε ένα άριχτο, στο επόμενο ένα άριχτο και έτσι έχουμε 3 άριχτα στη σειρά. Συνεχίζουμε με 3 αλυσίδες, 1, 2, 3. Προσπερνάμε τις επόμενες 3 θηλιές που εδώ πέρα είναι τα 2 ποδαράκια και το κοινό της αλυσίδας και πάμε στο επόμενο ποδαράκι μας και πλέκουμε 3 άριχτα στη σειρά. Δηλαδή ένα άριχτο στο ποδαράκι, ένα άριχτο στο κενό της αλυσίδας και ένα άριχτο στο επόμενο ποδαράκι. Λοιπόν, 1, 2, 3. Επαναλαμβάνουμε 3 αλυσίδες, προσπερνάμε τις επόμενες 3 θηλιές, το κενό της αλυσίδας, το ποδαράκι, το κενό, πάμε στο επόμενο ποδαράκι και πλέκουμε 3 άριχτα στη σειρά. Συνεχίζουμε ακριβώς με τον ίδιο τρόπο μέχρι το τέλος του γύρου μας. 3 αλυσίδες, προσπερνάμε τα επόμενα τώρα πια 3 ποδαράκια, 1, 2, 3, στο επόμενο και πλέκουμε 3 άριχτα στη σειρά και επαναλαμβάνουμε μέχρι το τέλος του γύρου μας. Ολοκληρώσαμε τη σειρούλα μας. Λοιπόν, κάνουμε μία αλυσίδα, γυρνάμε το πλεκτό μας και ξεκινάμε στα 3 άριχτα που είχαμε κάνει στον προηγούμενο γύρο. Μπαίνουμε στο μεσαίο, πλέκουμε ένα άριχτο και πάμε μέσα στο κενό των 3 αλυσίδων και πλέκουμε 7 ποδαράκια. 1, 2, 3, 4, 5, 6 και 7. Αυτό θα κάνουμε ως το τέλος της σειράς μας. Μπαίνουμε στο μεσαίο άριχτο του προηγούμενου γύρου, πλέκουμε άριχτο και 7 ποδαράκια στο κενό των 3 αλυσίδων. Λοιπόν, στο τέλος του γύρου μας, μετά από τα τελευταία 7 ποδαράκια, κάνουμε στο πρώτο άριχτό μας που ξεκινήσαμε ένα άριχτο. Λοιπόν, για τον επόμενο γύρο ξεκινάμε με 4 αλυσίδες, 1, 2, 3, 4. Γυρίζουμε τη δουλειά μας και πάμε στα 7 ποδαράκια μας, προσπερνάμε τα πρώτα 2, μπαίνουμε στο επόμενο και πλέκουμε 3 άριχτα στη σειρά. 1, 2, 3. Είχαμε εδώ τα 7 ποδαράκια, παραλείψαμε τα πρώτα 2, στα επόμενα 3 πλέξαμε από ένα άριχτο και μας μένουν τα επόμενα 2. Συνεχίζουμε με 3 αλυσίδες, 1, 2, 3, πάμε στα επόμενα 7 ποδαράκια, παραλείπουμε τα 2, πλέκουμε 3 άριχτα στη σειρά, στα επόμενα
και 3 αλυσίδες. 1, 2, 3. Συνεχίζουμε έτσι έως το τέλος του γύρου μας. Πάμε στα επόμενα 7, προσπερνάμε τα πρώτα 2, πλέκουμε 3 άριχτα στη σειρά και συνεχίζουμε με τον ίδιο τρόπο. Λοιπόν, κάναμε και το τελευταίο άριχτό μας και συνεχίζουμε με μία αλυσίδα, όχι 3, μία στο τέλος και ένα ποδαράκι στο τελευταίο άριχτο της σειράς μας. Στον επόμενο γύρο κάνουμε 3 αλυσίδες που ισούνται με ένα ποδαράκι. Γυρνάμε τη δουλειά μας και στο κενό της αλυσίδας μας, εδώ στην αρχή, πλέκουμε μέσα 3 ποδαράκια. 1, 2, 3. Και επαναλαμβάνουμε τον προηγούμενο γύρο μας. Λοιπόν, πάμε στο μεσαίο άριχτο, πλέκουμε ένα άριχτο και στο κενό των αλυσίδων πλέκουμε πάλι τα 7 ποδαράκια μας. 1, 2, 3, 4, 5, 6 και 7. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Πάμε στο μεσαίο άριχτο της προηγούμενης σειράς, πλέκουμε άριχτο και συνεχίζουμε ακριβώς 7 ποδαράκια άριχτο, 7 ποδαράκια άριχτο μέχρι το τέλος της σειράς και θα σας συναντήσω στα τελευταία ποδαράκια που θα πλέξουμε. Φτάσαμε στο τέλος της σειράς μας, κάναμε τα 7 ποδαράκια, το άριχτο στο μεσαίο άριχτο. Λοιπόν, και στο τέλος θα πλέξουμε στο τελευταίο κενό μας 3 ποδαράκια, όπως κάναμε στην αρχή του γύρου μας. 1, 2, 3 και ένα ποδαράκι στην πρώτη μας αλυσίδα. Και έτσι, όπως πάλι λέω στην αρχή του γύρου μας, έτσι και εδώ έχουμε 4 ποδαράκια. Από εδώ και πέρα επαναλαμβάνουμε τους γύρους 3 και 4 μέχρι να φτάσει το ζακετάκι μας στο μήκος που θέλουμε. Λοιπόν, το ζακετάκι μας πρέπει να τελειώνει στον 4ο γύρο που κάνουμε τα γεμίσματα σε αλυσίδες. Οπότε πάμε πάλι να επαναλάβουμε τον 3ο γύρο, 2 αλυσίδες που ισούται με ένα άριχτο, ένα άριχτο στην επόμενη αλυσίδα, στην επόμενη θηλιά, με συγχωρείτε, ένα άριχτο στην επόμενη, 3 αλυσίδες, 1, 2, 3 και στο κοχυλάκι μας εδώ πέρα προσπερνάμε τα πρώτα 2 ποδαράκια και πλέκουμε 3 άριχτα στη σειρά. 1, 2, 3 και συνεχίζουμε 3 αλυσίδες και επαναλαμβάνουμε. Μετά κάνουμε τα γεμίσματά μας, μετά πάλι το ίδιο, κάνουμε τις αλυσίδες, γέμισμα μέχρι να φτάσει στο ζακετάκι μας στο μήκος που θέλουμε. Λοιπόν, ήρθε η ώρα να κάνουμε το μανικάκι μας. Θα το πλέξουμε από τη μέσα πλευρά. Λοιπόν, βάζουμε το βελονάκι μας εδώ στη μέση, περνάμε τον κόμπο μας, ασφαλίζουμε με 2 αλυσίδες, 1, 2 και θα ξεκινήσουμε κατευθείαν με μείωση. Λοιπόν, πάμε. Στον επόμενο πόντο μπαίνουμε με ποδαράκι, το οποίο δεν το κλείνουμε ολόκληρο. Μπαίνουμε και στον διπλανό πόντο με ποδαράκι, το οποίο πάλι δεν το κλείνουμε ολόκληρο και έχουμε 3 θηλιές τώρα πάνω στο βελονάκι μας και τις κλείνουμε όλες μαζί. Επαναλαμβάνουμε άλλη μία φορά, πάμε με ποδαράκι στον διπλανό πόντο, δεν το κλείνουμε, άλλο ένα ποδαράκι στον διπλανό πόντο, επίσης δεν το κλείνουμε, κλείνουμε και τις 3 θηλιές μαζί. Συνεχίζουμε. Πλέκουμε από ένα ποδαράκι μέσα σε κάθε ποδαράκι μέχρι τους τελευταίους 4 πόντους, όπου θα κάνουμε πάλι τη μείωσή μας.
Φτάσαμε στο τέλος του γύρου μας, όπου μας έχουν μείνει οι τελευταίοι 4 πόντοι, όπου θα κάνουμε πάλι τη μείωσή μας. Μπαίνουμε με ποδαράκι, το οποίο δεν το κλείνουμε. Στον επόμενο πόντο μπαίνουμε πάλι ποδαράκι, δεν το κλείνουμε ολόκληρο και κλείνουμε και τις 3 θυγές μαζί. Επαναλαμβάνουμε το ίδιο και στις τελευταίες 2 θυγές. Κάνουμε τη μείωσή μας. Τέλεια. Λοιπόν, φτάσαμε στο τέλος του γύρου μας, όπου μας έχουν μείνει τελευταίοι 4 πόντοι και κάνουμε πάλι τη μείωσή μας. Ποδαράκι, δεν το κλείνουμε ολόκληρο. Στον επόμενο πόντο το ίδιο και κλείνουμε και τις 3 θυγές μαζί. Επαναλαμβάνουμε και στους τελευταίους 2 πόντους μας. Λοιπόν, και στο τέλος κλείνουμε στις 2 αλυσίδες με βουβό. Ξεκινάμε 2 αλυσίδες και ένα ποδαράκι. Μέσα σε κάθε ποδαράκι πλέκουμε γύρω γύρω και κάνουμε το εξής. Κάνουμε μία σειρά μείωση, 2 σειρές κανονικά. Άμα θέλετε μπορείτε να βάλετε και ένα ποντοδείκτη στην τελευταία σειρά που κάνετε τη μείωση για να μην μπερδεύεστε. Φτάσαμε στο τέλος του γύρου μας, όπου θα κάνουμε στους τελευταίους 4 πόντους τις μειώσεις μας, όπως κάναμε και στην αρχή του γύρου μας. Κλείνουμε τις 3 θυγές μαζί και η τελευταία μείωση του γύρου μας και κλείνουμε με βουβό στις 2 αλυσίδες. Λοιπόν, ξεκινάμε 2 αλυσίδες και πλέκουμε ένα ποδαράκι μέσα σε κάθε ποδαράκι. Θα ακολουθήσουμε το εξής μοτίβο. Μία σειρά μειώσεις στην αρχή και στο τέλος του γύρου μας και 2 σειρές κανονικά. Πλέξτε το μέχρι το σημείο που σας αρέσει. Εγώ θα το πλέξω μέχρι να φτάσουμε λίγο πιο κάτω από τον αγκώνα και στο τέλος θα τελειώσει το μανικάκι μας με το σχέδιό μας όπως τον κορμό της ζακέτας μας. Λοιπόν, αφού τελείωσα το μανίκι μου λίγο πιο κάτω από τον αγκώνα με τα ποδαράκια, λοιπόν, στο τέλος κάνω το σχεδιάκι μας που κάναμε και στον κορμό της ζακέτας. Ξεκινάμε κανονικά, όπως και στον κορμό, με 2 αλυσίδες ποδαράκι, κάνουμε τις αλυσίδες, στη δεύτερη σειρά κάνουμε το γέμισμα και μετά έκανα άλλη μια σειρά με γέμισμα, αλλά στο τέλος της σειράς δεν κλείνουμε με βουβό, τελειώνουμε την πλέξη μας και ξαναγυρνάμε πίσω και πλέκουμε και στο τέλος με την κλωστή ράβουμε αυτό το σημείο και θα είναι έτοιμο το μανικάκι μας. Λοιπόν, πάμε τώρα να πλέξουμε εδώ πέρα στα 2 προστινά μέρη της ζακέτας μας. Να το σουλουπώσουμε λιγάκι. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε την αριστερή πλευρά μας. Θα ξεκινήσουμε από την πάνω μεριά. Θα πλέξουμε απλά 2 σειρές με άριχτα. Λοιπόν, επέλεξα έτσι, επειδή είναι εδώ στην άκρη, θα το κάνω με ένα χρώμα που ταιριάζει με τη ζακέτα. Την έχω κάνει μπέζ ζακέτα. Εδώ στο τέλος θα κάνω καφετίζει λίγο αυτό το νήμα. Οπότε πάμε να ξεκινήσουμε. Πάμε πάνω, ξεκινάμε με τον κόμπο μας. Λοιπόν, ασφαλίζουμε με μία αλυσίδα και μέσα στον ίδιο πόντο πλέκουμε 2 άριχτα. 1, 2. Πάμε στο επόμενο κενό. 2 άριχτα. Συνεχίζουμε και πλέκουμε μέσα σε κάθε κενό από 2 άριχτα μέχρι να φτάσουμε στο σημείο που ξεκινάει το σχέδιό μας. Μέχρι τότε μέσα σε κάθε κενό πλέκουμε από 2 άριχτα. Λοιπόν, φτάσαμε στο σημείο που ξεκινάει το σχέδιό μας και πάμε
Στην επόμενη θηλιά κάνουμε ένα άριχτο. Μέσα εδώ στο κενό κάνουμε 2 άριχτα. Στο επόμενο κενό που είναι επίσης μεγάλο κάνουμε 2 άριχτα. Συνεχίζουμε πάλι εδώ, βλέπετε έχουμε μεγάλο κενό τις αλυσίδες, οπότε 2 άριχτα. Εδώ πέρα στο διπλανό πόντο ένα άριχτο. Στον διπλανό πόντο επίσης ένα άριχτο. Στον διπλανό πόντο ένα άριχτο και πάμε πάλι στο μεγάλο κενό από τις αλυσίδες που έχουμε 2 άριχτα. Πάμε ένα άριχτο, ένα άριχτο. Πάμε στο κενό των αλυσίδων πάλι 2 άριχτα. Πάμε πάλι 2 άριχτα. Εδώ στα μεγάλα κενά μας από τις αλυσίδες κάνουμε 2 άριχτα. Στο διπλανό κενό 1 και στο τελείωμα στη γωνία μας κάνουμε 2 άριχτα. Ουσιαστικά εδώ στο σχέδιό μας όταν ξεκινάει, όταν έχουμε το κενό από τη μία αλυσίδα, από τους γύρους κάνουμε ένα άριχτο και στα μεγαλύτερα κενά των αλυσίδων κάνουμε 2 άριχτα. Λοιπόν, στη συνέχεια μία αλυσίδα, γυρνάμε το πλεκτό μας και το μόνο που έχουμε να κάνουμε είναι ένα άριχτο μέσα σε κάθε άριχτο στην πίσω θηλιά. Εδώ ένα άριχτο και συνεχίζουμε έτσι μέχρι το τέλος του γύρου μας, πλέκοντας άριχτα στην πίσω θηλιά κάθε άριχτο του προηγούμενου γύρου. Αφού ολοκληρώσουμε αυτή τη σειρά, κάνουμε και τη δεξιά πλευρά της ζακέτας μας, αυτή τη φορά ξεκινώντας από κάτω, όχι από πάνω όπως στην αριστερή πλευρά. Και αφού ολοκληρώσουμε και την άλλη πλευρά, ήρθε η ώρα για το γιακά μας. Ολοκληρώσαμε και το σχεδιάκι μας εδώ πέρα και πάμε τώρα να ασχοληθούμε με τον γιακά μας. Λοιπόν, αφήνουμε την άκρη εδώ, αφήνουμε και τα 2 ποδαράκια κενά. Πάμε στο τρίτο. Βάζουμε τον κόμπο μας. Ασφαλίζουμε με μία αλυσίδα και στον ίδιο πόντο κάνουμε το άριχτο μας. Στον επόμενο πόντο πλέκουμε άλλο ένα άριχτο και ξεκινάμε 3 αλυσίδες, 1, 2, 3. Αφήνουμε τις επόμενες 3 θηλιές κενές, 1, 2, 3, μπαίνουμε στην τέταρτη και θα πλέξουμε 3 άριχτα στη σειρά, αλλά με τον εξής τρόπο. Ένα κανονικό άριχτο, συνεχίζω με μείωση, παίρνουμε κλωστή, δεν κλείνουμε με άριχτο, πάμε και στον επόμενο πόντο. Παίρνουμε κλωστή και κλείνουμε και τις 3 θηλιές μαζί. Οπότε ένα άριχτο το δεύτερο και κανονικά κάνουμε το τρίτο μας. Λοιπόν, θα κάνουμε μία μείωση στο μπροστινό μέρος. Μία μείωση στον ώμο. 2 μειώσεις στην πλάτη. Και πάλι μία μείωση στο μπροστινό μέρος. Λοιπόν, κάναμε την πρώτη μας μείωση εδώ μπροστά, πάμε πάλι. 3 αλυσίδες. Προσπερνάμε τις επόμενες 3 θηλιές, 1, 2, 3. Μπαίνουμε στην τέταρτη και πλέκουμε το άριχτο. 1, 3 άριχτα στη σειρά. 2, 3.
3 αλυσίδες, είμαστε στο νόμο, οπότε θα κάνουμε τώρα την μείωσή μας για τον νόμο. 1, 2, 3, μπαίνουμε στην 4η θηλιά και άριχτο, μείωση, άλλο ένα άριχτο και το τρίτο μας άριχτο, 3 αλυσίδες και συνεχίζουμε έτσι έως το τέλος του γύρου μας. Τώρα περνάμε εδώ την αύξηση, κάνουμε την πρώτη μας μείωση για την πλάτη, κάνουμε στο τέλος την πλάτη την επόμενη μείωση, μία μείωση στον ώμο και στο μπροστινό μέρος. Φτάσαμε στο τέλος, οπότε κάνουμε ό,τι ξέρουμε μέχρι τώρα με το σχέδιό μας. Αλυσίδα, γυρνάμε και κάνουμε ένα άριχτο μέσα στο άριχτό μας και γεμίζουμε το κενό των αλυσίδων με τι άλλο, 7 ποδαράκια. Λοιπόν, συνεχίζουμε έτσι ακριβώς όπως γνωρίζουμε το γιακά μας και τον φτάνουμε, το μήκος του γιακά εννοώ, στο μήκος που επιθυμείτε και που σας ικανοποιεί και σας αρέσει. Ολοκληρώσαμε και το γιακά μας και τώρα τελευταίο μέρος έχουμε να στολίσουμε εδώ πέρα τα κενά μας, αν θέλετε. Αν δεν θέλετε το αφήνουμε έτσι, ωραιότατη είναι και πάλι η ζακετούλα μας. Λοιπόν, θα πάρω πάλι το καφετί μου χρώμα, να ταιριάζει και απλά θα κάνουμε να φαίνονται γραμμές, γραμμές, γραμμές. Λοιπόν, πάμε. Μπαίνουμε εδώ, όχι στο κενό, στη θηλιά βάζουμε τον κόμπο από κάτω, έχουμε τη ζακέτα μας στην κανονική της μεριά, έτσι, από πάνω. Βάζουμε μέσα στη θηλιά το βελονάκι μας, να τραβήξουμε τον κόμπο έξω. Ωραία. Και από εδώ και στο εξής βάζουμε το βελονάκι μας μέσα στο κενό, τραβάμε νήμα και λοιπόν, τραβάμε τον κόμπο έξω, μετά βάζουμε το βελονάκι μέσα στο κενό από εδώ και πέρα, τραβάμε το νήμα έξω, κλείνουμε με βουβό. Έτσι θα κάνουμε μέχρι το τέλος της γραμμής μας, βάζουμε βελονάκι στο κενό, τραβάμε, κλείνουμε. Χρησιμοποιήστε βελονάκι μισό νούμερο ή ένα νούμερο μεγαλύτερο από αυτό που πλέκατε τη ζακέτα και προσοχή, ούτε σφιχτά οι θηλιές μας, ούτε πολύ χαλαρά, μια μέση κατάσταση. Και συνεχίζουμε. Βάζουμε στο κενό μέσα εδώ το βελονάκι, τραβάμε κλωστή, κλείνουμε. Συνεχίζουμε έτσι μέχρι να φτάσουμε στο σημείο που θα ασφαλίσουμε. Φτάσαμε στο τελευταίο μας κενό. Λοιπόν, δεν θα ασφαλίσουμε σε αυτό το σημείο την κλωστή μας, γιατί θα μας τραβάει έτσι πάνω και δεν θα φαίνεται ωραίο το σχέδιο. Θα το ασφαλίσουμε εδώ πέρα σε αυτή τη θηλιά, οπότε μπαίνουμε μέσα το βελονάκι στη θηλιά, τραβάμε την κλωστούλα μας, κόβουμε, τραβάμε και είναι έτοιμη η πρώτη μας γραμμή. Λοιπόν, έτσι θα κάνουμε όλες τις γραμμές μας. Εγώ σκέφτομαι να μην τις κάνω όλες ίσιες τις γραμμές, ας πούμε στην δεύτερη στήλη να ξεκινήσω 1, 2, 3, 4 από την τρίτη θηλιά. Εσείς μπορείτε να κάνετε ίσιες, μπορείτε να κάνετε, να αφήσετε κενή την επόμενη στήλη, να κάνετε γραμμή στην μεθεπόμενη, όπως θέλετε. Απλώς όποτε να ξεκινήσετε πάντα βάζουμε το βελονάκι μας όχι στο κενό, μέσα σε θηλιά, βγάζουμε κόμπο και ασφαλίζουμε στο κενό και συνεχίζουμε πλέκουμε μέσα στο κενό μας.
Και να υπενθυμίσω, μεγαλύτερο βελονάκι, πλέκουμε ούτε χαλαρά ούτε σφιχτά, ώστε να μας βγει αυτό το αποτέλεσμα. Αλλιώς, με μικρότερο βελονάκι και αν πλέκουμε σφιχτά, θα έχουμε αυτό το αποτέλεσμα και δεν το θέλουμε. Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε όσο άρεσε και σε μένα. Καλή επιτυχία. Ό,τι απορία έχετε, αφήστε μου είτε ένα σχόλιο κάτω από το βίντεο, είτε γράψτε μου στην ομάδα μας στο Facebook. Έχω αφήσει πληροφορίες κάτω στην περιγραφή. Μέχρι το επόμενο βίντεο σας εύχομαι να έχετε υγεία και στο επανειδήν.